κόσμος έρχεται σε μένα μετά τις γιορτές, απεγνωσμένος, και μου λέει: Αχιλλέα, έβαλα 3 κιλά λίπος. Πώς θα φύγουν τώρα αυτά? Πόσο καιρό θα μου πάρει, ρε Αχιλλέα, να χάσω αυτά τα κιλά? Θα μου πάρει ένα μήνα ή θα μου πάρει, ξέρω εγώ, έναν χρόνο να γυρίσω πίσω εκεί πέρα που ήμουν? 31 Δεκεμβρίου είμαι 3 λαλούν και 2 χορεύουν που λέμε. 1 Ιανουαρίου, θαύμα. Κουμπί. Είμαι έτοιμος και είμαι έτοιμη. Ποιον κοροϊδεύουμε? Πως είσαι έτσι, φάε και 2 μπέργκερ τώρα για να εκδικηθείς τον εαυτό σου. Τα έχω περάσει. Και γι' αυτό είμαι πολύ πιο ικανός να βοηθήσω κάποιον που το περνάει τώρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Σώμα και Ψυχή. Είμαι ο Αχιλλέας. Είμαι ο Αργύρης. Είμαι διατροφολόγος και personal trainer. Και εγώ είμαι ψυχοθεραπευτής. Και είμαστε εδώ να συζητήσουμε για θέματα που απασχολούν τον κόσμο όσον αφορά την σωματική αλλά και ψυχική υγεία. Ναι. Σωστά. Ακριβώς. Σημερινό topic. Για πες μας. Σημερινό θέμα είναι πάνω στο Αχιλλέα, με λίγα λόγια. Πάνω μου. Ναι. Εγώ έχω έρθει για τις ερωτήσεις σήμερα. Μόνο ερωτήσεις θα κάνεις? Εντάξει, θα πω και εγώ μερικά πραγματάκια. Είπαμε να κάνουμε συζήτηση, μην κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Συζήτηση θα κάνουμε. Πάμε για το θέμα μας. Το θέμα μας είναι λίγο πολύ τα κιλά των γιορτών. Είναι πώς να τα χάσουμε. Όταν το σκεφτόμουν αυτό το θέμα, να σου πω την αλήθεια, πώς να χάσουμε τα κιλά, ακούγεται ωραίο, αλλά ακούγεται και λίγο έτσι πολύ συγκεκριμένο. Πώς να χάσουμε τα κιλά. Εγώ το είχα στο μυαλό μου λίγο πιο πολύ κάτι σαν back to reality. Πώς να γυρίσουμε μετά τις. Επιστροφή. Ναι, επιστροφή, μπράβο. Η ζωή μετά τα Χριστούγεννα. Οκ. Το είχα κάπως έτσι. Με βάση βέβαια τη γυμναστική, τη διατροφή και τα κιλά. Σαφώς. Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε την πρώτη μου ερώτηση, γιατί έχω μια ερώτηση που την έχω κρατήσει μπορεί και από πέρυσι όταν έκανα. Ναι. Όταν ξεκινήσαμε. Την έχω κρατημένη και λέω. Να πούμε στον κόσμο ότι έχουμε συνεργαζόμαστε ακόμα βασικά. Ναι. Είμαι ο γυμναστής σου και διατροφολόγος σου. Ναι. Δεν είσαι ο ψυχοθεραπευτής μου. Όχι, δεν κάνουμε τίποτα σε ethical, ξέρω εγώ, για αυτά εδώ. Δεν επιτρέπεται. Okay. Ναι, είσαι ο προπονητής μου, ναι, και διατροφολόγος μου. Οπότε έχεις απόλυτη εμπειρία και έχεις γευτεί στο πετσί σου όλα αυτά που μεταφέρω στον κόσμο, το έχεις νιώσει και στο σώμα σου. Έχεις μείνει μισός, αγόρι μου. Ναι, κάναμε τα ανεβοκατεβάσματα, μας τα κάναμε. Έχουμε. Ευχαριστημένος, πολύ ευχαριστημένος. Γι' αυτό και συνεχίζουμε και μαζί. Ακριβώς. Λοιπόν, θέλω αυτή την ερώτηση, Αχιλλέα. Πες μου. Τη σκεφτόμουν καιρό. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν τη διατροφή μας, πάνε όλα καλά. Ναι. Και έρχονται γιορτές, Χριστούγεννα, ειδικά με μακάρονα και τραπέζια και όλα αυτά εδώ. Και ο περισσότερος κόσμος βάζει κάποια κιλάκια. Ναι. Δεν ξέρω πόσα, αλλά κάποια θα βάλουμε. Η ερώτηση μου ήταν πόσο από αυτό το βάρος που βάζουμε είναι πραγματικό λίπος, που λέμε δηλαδή, και πόσο μπορεί να είναι μια κατακράτηση υγρών ή κάτι που ξέρεις, μέσα σε 1-2 μέρες θα φύγει. Ναι. Δηλαδή, πόσο λίπος μπορεί να βάλω μέσα σε 1 εβδομάδα, 2, που θα είναι γιορτές και θα τρώω τον αχλέωρα. Πολύ καλή ερώτηση, γιατί ο κόσμος έρχεται σε μένα μετά τις γιορτές, απεγνωσμένος, και μου λέει: Έχω γίνει. Να της πω τι λέει: Έχω γίνει τόφαλος, μου λένε. Έχω γίνει ξανά. Αυτό σου λένε, πες το. Ναι. Έχω γουρουνιάσει, εκφράζονται άσχημα. Που θα το συζητήσουμε σε λίγο αυτό, έτσι. Μιλάνε άσχημα για τον εαυτό τους πολλές φορές. Που είναι σημαντικό στην περίπτωση αυτή. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί έρχονται και μου λένε: Αχιλλέα, έβαλα 3 κιλά λίπος. Πώς θα φύγουν τώρα αυτά τα κιλά? Έλα εδώ, κάτσε να τα δούμε λίγο αναλυτικά. Πώς γίνεται να βάλεις 3 κιλά λίπος? Αν κάτσουμε και δούμε λίγο τη βιοχημία και γενικότερα όλο το scientific κομμάτι πίσω από τη διατροφή και το τι σημαίνει 1 κιλό λίπους, πρέπει να ξέρουμε ότι 1 κιλό λίπους είναι 7.500 θερμίδες. Συνεπώς, για να βάλεις 3 κιλά λίπους πάει να πει ότι έχεις φάει 22.500 θερμίδες on top των θερμίδων που ήδη καταναλώνεις μέσα στην ημέρα, που μπορεί να είναι 2.000-3.000 οι ανάγκες σου, ανάλογα το βάρος, το ύψος, την ηλικία και το φύλο. Συνεπώς είναι σχεδόν αδύνατο να βάλεις 3 κιλά λίπους μέσα σε ένα διάστημα, ξέρω πώς, 7 ημερών, 10 ημερών. Ναι, πώς ήταν μωρέ γιορτές, είναι αδύνατο. Ναι. Είναι αδύνατο. Ναι. Εκτός μιλάμε αν έχει γίνει ένα τόσο μεγάλο υπερφαγικό επεισόδιο, το οποίο δεν ήταν επεισόδιο, ήταν ολόκληρη σειρά επεισοδίων, έτσι. Σεζόν ολόκληρη, η οποία δεν είχε σταματημό για πάρα πολλές μέρες. Εκεί ίσως να έχει γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά συνήθως αν μιλάμε για 3 κιλά στη ζυγαριά επάνω, ενδεχομένως το 1,5-2 κιλά να είναι νερά και να έχει μπει και μισό κιλό λίπους, 1 κιλό λίπους. Συνήθως στις περιπτώσεις των 3 κιλών αυτή είναι η αναλογία. Άρα νερό. Αρκετό νερό. Κυρίως νερό, ναι. Κυρίως νερό. Και νερό. Ναι, η κατακράτηση που λέμε αυτό εδώ. Η κατακράτηση. Που στην ουσία τι σημαίνει? Ότι αν επιστρέψουμε σε κανονικό ύπνο, ενυδάτωση και στις σωστές διατροφικές μας συνήθειες, στις κανονικές διατροφικές μας συνήθειες, τη ρουτίνα μας δηλαδή, μέσα σε 3 με 7 ημέρες, θα σου πω εγώ, το σώμα έχει
επαναφέρει την ισορροπία των υγρών μέσα στα κύτταρα και εκτός κυττάρων. Επομένως και η ζυγαριά αυτόματα θα δείξει το πραγματικό. Τα μαθηματικά της τέλος πάντων. Θα πάει πίσω στα normal της. Θα ξαναπάει. Και εκεί ίσως φάνηκε η αλήθεια. Ίσως να είναι 400 γραμμάρια πάνω. Αφού έχασα δηλαδή την κατακράτηση, τα υγρά. Μπράβο, να έχει μείνει το πραγματικό λίπος που έχω βάλει. Οκ, το βλέπω. Άρα είπες και τον ύπνο ανέφερες. Mm-hmm. Και σκεφτόμουν, ας πούμε, ύπνος. Ξέρουμε ότι η κατακράτηση, ας πούμε, κάνει πολύ το αλάτι. Αυτό το ξέρουμε, ότι όταν τρώμε αλμυρά και αυτά εδώ. Είναι και όχι μόνο. Κατακράτηση και το αλκοόλ, ας πούμε, μπορεί να είναι μέσα αυτά. Άρα είναι σημαντικά αυτά, γιατί αυτά είναι και πολύ μέσα στις γιορτές, ας πούμε, το αλκοόλ αυξάνεται λίγο. Ναι. Ο ύπνος θα βγαίνει με τα βράδια λίγο παραπάνω. Και τα φαγητά της μαμάς, να το πω έτσι, είναι λίγο πιο αλμυρά, ας πούμε, καμιά φορά. Δηλαδή αυτά εδώ της Ελληνίδας μαμάς. Ναι, της Ελληνίδας μαμάς, δεν είναι μόνο για σένα μαμά. Ηρέμησε. Ναι, λοιπόν, άρα αλκοόλ, αλάτι, ύπνος και αυτά επηρεάζουν. Να τα πιάσουμε λίγο ένα-ένα. Ναι. Ας πάρουμε λίγο το αλκοόλ. Είναι απόλυτα λογικό και είναι κομμάτι της δικής μου φιλοσοφίας να έχουμε, πώς λέμε, everything in moderation, δηλαδή όλα με μέτρο. Σαφέστατα το αλκοόλ λειτουργεί σαν δηλητήριο μέσα στο σώμα μας. Κακά τα ψέματα. Αν το δούμε αντικειμενικά, δουλεύει σαν δηλητήριο. Ωστόσο, επειδή το έχουμε και για ψυχολογικούς και για κοινωνικούς λόγους, υπάρχει στη ζωή μας. Ναι, okay. Έχουμε αυτή την εφορία, έχουμε αυτή την, αυτό το vibe ότι περνάμε λίγο καλύτερα, χαλαρώνουν λίγο οι άμυνες, κοινωνείς καλύτερα με τον κόσμο έχοντας πιει 1-2 ποτηράκια. Αν έχεις τον έλεγχο και μέτρο, θα περάσεις και καλά και δεν θα επηρεάσεις καθόλου ή ελάχιστα την υγεία σου, τέλος πάντων. Mm-hmm. Όταν χάνεται το μέτρο, εκεί αρχίζουν όλα. Εκεί θα αρχίσει και ο πολύ κακός ύπνος, που επηρεάζεται από την κατανάλωση αλκοόλ. Εκεί θα αρχίσει και η αύξηση του βάρους, διότι υπάρχουν διάφορες επιπλοκές και στο μεταβολισμό και στον ύπνο, όπου ο ύπνος μας βοηθάει να ρυθμίσουμε ορμόνες και να επανέλθουμε στα φυσιολογικά μας το επόμενο πρωί. Okay. Ο ύπνος είναι ένα reset, είναι μια διαδικασία που κάνουμε reset. Ναι, και τοξίνες νομίζω φεύγουν και διάφορα τέτοια στον ύπνο. Τοξίνες, όλα. Γενικότερα ο ανθρώπινος οργανισμός το βράδυ ξεκουράζεται και επαναρρυθμίζεται. Επανέρχεται στις εργοστασιακές του ρυθμίσεις. Το αλκοόλ λοιπόν είναι εμπόδιο σε αυτή τη διαδικασία. Άρα, long term, όσο εμείς καταναλώνουμε πολύ ποσότητα αλκοόλ, αυτό θα έχει μεγάλες επιπλοκές και στη διατροφή μας, άρα και στο βάρος μας. Τώρα, αν μιλάμε για 2 και 3 ποτηράκια αλκοόλ την ημέρα των Χριστουγέννων ή την ημέρα της Πρωτοχρονιάς κτλ. Ή ένα Σάββατο, ρε αδερφέ, που θα βγεις με την παρέα σου, δεν καταστράφηκε και ο κόσμος. Έλα να δούμε λίγο τις υπόλοιπες σου συνήθειες και τι κάνεις μέσα στην εβδομάδα. Okay, και ας μην κοιτάμε μόνο το δέντρο, αλλά το δάσος. Σε όλα ισχύει αυτό. Όπως και με το αλάτι που θα σου εξηγήσω σε λιγάκι. Ναι, συμφωνώ. Okay. Συμφωνώ. Πάμε λοιπόν στο αλάτι. Το αλάτι είναι υπερβολικά παρεξηγημένο. Όπου και να πας, οποιονδήποτε γιατρό και να πας, το αλάτι θα σου πούνε κόψε το μαχαίρι, διότι θα ανεβάζει την πίεση, διότι είναι ανθυγιεινό ή κάνει κατακράτηση, οτιδήποτε. Εντάξει. Αλλά ας μην ξεχνάμε ότι είναι μια πηγή ηλεκτρολιτών που είναι απαραίτητη για την ισορροπία των υγρών μέσα στο σώμα μας και κάποιες βιοχημικές λειτουργίες του μεταβολισμού. Άρα θα πρέπει να το κρατήσουμε στη διατροφή μας, αλλά πάλι με μέτρο. Δεν λέω να βάζουμε 1 τόνο αλάτι στο φαγητό μας από πάνω, αλλά όχι και να μαγειρεύουμε χωρίς αλάτι, μόνο βραστά κολοκυθάκια ανάλατα και βραστό μπρόκολο ανάλατο. Μην πηγαίνουμε πάλι στα άκρα. Όχι μωρέ, να υπάρχει μια απόλαυση λίγο, με μέτρο. Δεν είναι νοστιμιά. Αφού δεν είναι νοστιμιά το αλάτι, γιατί να το κόψεις. Ναι. Και θα σου κάνει και μια κατακράτηση, κατανοητό, αλλά να σου πω και κάτι. Εσύ κοιτάς δηλαδή το σώμα σου και το βάρος σου και τα λοιπά ένα πρωί μόνο και βγάζεις συμπέρασμα, ή μήπως κοιτάς τη συνολική πορεία σου? Τι σου έχω μάθει, για πες στον κόσμο. Λοιπόν, το πρώτο μάθημα ήταν ότι η ζυγαριά είναι ένα νούμερο, με λίγα λόγια, και να μην είμαστε hooked πάνω στη ζυγαριά. Ωραία. Και αυτό ήταν βασικό, γιατί ξεκινήσαμε μαζί με τη Δέσποινα και είχαμε αυτό εδώ το πόσα κιλά είμαι, να δω πού θα πάει η ζυγαριά, ανεβαίνει, κατεβαίνει. Την είχαμε, όχι κάνει Θεό, αλλά την είχαμε πολύ τέτοιο. Υπήρχε αυτό και υπάρχει σε όλους μέσα αυτό το. Το πούμε στερεότυπο, πώς να το πούμε. Πες το στερεότυπο, ναι. Υπάρχει αυτό το. Να μπει, μια πεποίθηση. Ναι, είναι μια πεποίθηση ότι ναι, η ζυγαριά είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ αξία γενικά τη ζυγαριά. Αλλά αυτό που μας έλεγε συνέχεια ήταν ότι μη σας νοιάζει η ζυγαριά. Ναι. Είναι ένα νούμερο που απλά θέλουμε να το κάνουμε track μέσα στην εβδομάδα για να βγάζουμε έναν μέσο όρο για να δούμε το γενικότερο progress. Αυτό όμως που εσείς είναι καλό να βλέπετε πιο πολύ είναι άλλα πράγματα. Ας πούμε, η αντοχή που μπορεί να έχεις, η ενέργεια, η δύναμη, το πώς νιώθεις τα ρούχα πάνω σου, ας πούμε, ήταν κάτι βασικό. Δηλαδή, αυτά ήταν κάποια από τα μαθήματα που μας έχει κάνει, όσο αφορά τη ζυγαριά τουλάχιστον. Τα measurements. Τα measurements, όπως λες, ναι. Με τη μεζούρα την έχουμε πλέον συνέχεια, όχι waist, τα progress όχι photos. Χέρια, όχι πόδια, ναι.
Progress photos. Φωτογραφίες κάθε εβδομάδα. Στην αρχή κάναμε κάθε εβδομάδα, τώρα το κάναμε κάθε μήνα, επειδή έχουμε ξεκινήσει. Με λίγα λόγια, να πούμε στον κόσμο ότι το να έχεις λίγη κατακράτηση για μία μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες, που το ίδιο ισχύει με τις γυναίκες στην περίοδό τους, έτσι, δεν μπορεί να επηρεάσει τη συνολική εικόνα σου, τη συνολική κατάστασή σου όσον αφορά την υγεία σου και τη φυσική σου κατάσταση, okay? Ούτε μπορεί να επηρεάσει το ποσοστό λίπους σου. Δηλαδή, αν εγώ είμαι πρισμένος σήμερα, δεν σημαίνει ότι αυξήθηκε το λίπος μου. Αν κάνω υπομονή και πιω τα νεράκια μου και κοιμηθώ καλά, σε 2-3 μέρες θα είμαι ξανά στα φυσιολογικά μου. Ναι, δεν είναι το πραγματικό μου βάρος, δηλαδή, ότι άλλαξε. Αλλά θα πρέπει να το παρατηρήσω. Ναι. Θα πρέπει να το αναγνωρίσω, να το κατανοήσω, να το παρατηρήσω και να το αποδεχθώ. Και να πω ότι αυτό είναι και αύριο θα είναι καλύτερα. Και μεθαύριο θα είναι ακόμα καλύτερα. Δεν μπορώ να κάνω εγώ συνεχώς blame, συνεχώς να κατηγορώ κάτι επειδή απλά προσπαθώ να πείσω τον εαυτό μου ότι κάτι δεν πάει καλά. Όχι, κάνε την υπομονή σου και κοίτα το μεγάλο, τη μεγάλη εικόνα. Προοδεύω ανά εβδομάδα. Προοδεύω ανά μήνα. Αυτό κοιτάμε. Όχι, πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Νομίζω μια ερώτηση που θα έχει ο κόσμος γενικά, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο και θα την ακούσει εσύ συχνά, είναι το πόσο καιρό θα μου πάρει, ρε Αχιλλέα, να χάσω αυτά τα κιλά. Δηλαδή, θα μου πάρει 1 μήνα, θα μπορέσω 1 μήνα να γυρίσω, θα μου πάρει 2 μήνες ή θα μου πάρει, ξέρω εγώ, 1 χρόνο να γυρίσω πίσω εκεί πέρα που ήμουν. Δηλαδή, ο χρόνος ξέρω ότι είναι σχετικό γιατί πόσα κιλά πήρες, τι άσκηση θα κάνεις κλπ. Αλλά υπάρχει έτσι έναν χρόνο που μπορείς να μας δώσεις ότι πόσο καιρό θα μου πάρει για να επανέλθω. Εξαρτάται τι σημαίνει να επανέλθω. Θες να μου δώσεις ένα παράδειγμα? Πες μου ένα παράδειγμα. Αυτό που έλεγες, ας πούμε, πριν με τα 3 κιλά. Έκανα την προπόνησή μου πριν τις γιορτές. Ωραία. Τις γιορτές έφαγα, ήπια, δεν κοιμήθηκα καλά, έφαγα λίγο το αλάτι παραπάνω, έκανα όλα αυτά εδώ, κατακράτηση κλπ. Έβαλα 3-4 κιλά. Ωραία. Μέσα στις γιορτές. Ωραία. Για να επανέλθω στα κιλά μου προ-γιορτών. Okay. Δεν ξέρω το να σου πω νούμερο ακριβώς. Ήμουν 90, πήγα 95, ας πούμε, θέλω να ξαναπάω 90. Ωραία. Να το πω έτσι. Ωραία. Πόσο καιρό θα μου πάρει να φτάσω στα 90 πάλι? Πολύ ωραία. Μπορώ να σου το πω ναι, πολύ απλά. Πες ότι έχουμε πάει από τα 90 στα 95, έχουμε πάρει 5 κιλά. Ναι. Εντάξει, μέσα στις γιορτές. Όπως είπαμε πριν, από αυτά τα 5 κιλά, μπορεί το 60 με 80% να είναι νερά. Συνεπώς, θα πρέπει να περιμένω να δω την πραγματική μου εικόνα, το πραγματικό μου βάρος μετά από μία εβδομάδα, εφόσον θα έχω επανέλθει στον κανονικό μου ύπνο, στα υγρά μου, έτσι, την ενυδάτωσή μου, στο κανονικό μου το φαγητό, στις συνήθειές μου και να δω μετά από μια εβδομάδα πού είναι η ζυγαριά. Μήπως είναι 93, μήπως και 92. Ας υποθέσουμε ότι είναι 93 κιλά και ότι έχω πάρει θεωρητικά 3 κιλά λίπους. Ναι. Okay. Το οποίο, όπως είπαμε πριν, είναι λίγο υπερβολικά σπάνιο να γίνει. Ναι. Αλλά ας πούμε τι έγινε. Οι έρευνες δείχνουν ότι η ιδανική απώλεια λίπους, και ιδανική λέγοντας εννοώ sustainable, okay. Αλλά και βιοχημικά η ιδανική. Δεν γίνεται το σώμα μας να καίει λίπος ανεξέλεγκτα. Δεν μπορώ να χάσω εγώ 2 κιλά λίπους σε 5 μέρες. Είναι φύση αδύνατον. Μεταβολικά δεν γίνεται. Okay. Ναι. Αυτό που μπορώ μεταβολικά να κάνω όμως είναι να χάνω 0,5 έως 1% του βάρους μου ανά εβδομάδα. Okay. Άρα αν πάρουμε το maximum που είναι το 1%, σημαίνει ότι και εγώ για παράδειγμα 90 κάτι κιλά, σημαίνει ότι θα χάνω περίπου 1 κιλό τη βδομάδα. Λίπους. Αν όλα πάνε εξαιρετικά, έτσι. Ναι. Άρα μέσα σε 3 εβδομάδες, 4 θα σου πω εγώ, σου βάζω και μια εβδομάδα δώρο, σε 4 εβδομάδες θα έχω επανέλθει ξανά στα 90 κιλά. Οκ, μου αρέσει. Άρα περίπου, ας πούμε, give or take, τώρα με το παράδειγμα που είχαμε, είμαστε στον 1 μήνα. Λίγο πολύ. 4 εβδομάδες. Είμαστε πάνω στο 1 μήνα. Περίπου, ναι. Για τα κιλά αυτά, έτσι. Ναι, για αυτό το παράδειγμα. Αυτό όμως εξαρτάται από 1000 παράγοντες. Εξαρτάται από την προπονητική ηλικία του καθενός. Από την ηλικία βασικά. Από την προπονητική ηλικία, το level του, τι προπονητικό level έχει. Από τις συνήθειες που έχει όσον αφορά τη διατροφή του. Από το mindset που έχει και το πόσο γρήγορα έχει μάθει να σηκώνεται όταν πέφτει. Που αυτό είναι δικό σου αντικείμενο. Ναι. Okay. Από το περιβάλλον που έχει και κατά πόσο το περιβάλλον του επιτρέπει να επανέρχεται γρήγορα. Και από άλλους παράγοντες. Οπότε δεν είναι κάτι τόσο απλό. Ναι, αυτό είναι τώρα άμα το απομονώσουμε απλά και πει: 90 ήμουνα, 95 έγινα. Πέρασε μια εβδομάδα για να χάσω τα υγρά να πάω στα κανονικά μου. 93 τελικά είμαι, άρα 3 κιλά λίπους βάλαμε στο παράδειγμα, όπως είπαμε. Με το 1% που είπες ότι είναι πιο βιώσιμο να χάνετε 1 κιλό την εβδομάδα, ας πούμε, σε αυτό το παράδειγμα που είχαμε, θα μου πάρει και 3 εβδομάδες, άρα 4 εβδομάδες για να έρθω στα καλά. Ακριβώς. Το δικό μας παράδειγμα, αν το απομονώσουμε. Όπως είπες, είναι πάρα πολλοί παράγοντες που μπορούν να το επηρεάσουν και να μην πάει έτσι, να πάει παραπάνω. Σωστά. Κλπ. Αλλά θα είναι τουλάχιστον τόσο. Εγώ σκεφτόμουν σε αυτό εδώ από την δικιά μου πλευρά ουσιαστικά, του ψυχολόγου, Για πες. ότι η βιασύνη δεν είναι σύμμαχός μας αυτό εδώ.
Δηλαδή, ενώ εγώ έκανα την ερώτηση του χρόνου, γιατί ξέρω ότι αυτή θα είναι η ερώτηση που θα έχει και πολλοί κόσμος ουσιαστικά. Ναι. Έρχομαι εγώ να πω ότι δεν θα έπρεπε να βλέπουμε τον χρόνο, στο πόσο χρόνο θα μου πάρει δηλαδή, να το κάνω αυτό και να θέλω να το κάνω γρήγορα και βιασύνη, γιατί αυτό αυξάνει τα επίπεδα άγχους. Ότι αυτή την εβδομάδα δεν έχασα 1 κιλό, στο παράδειγμα που μου φέρνουμε, ναι. Έχασα 600 γραμμάρια. Άρα, αμέσως είμαι 400 γραμμάρια πίσω σε αυτό που ήθελα να κάνω. Ναι. Δηλαδή, αρχίζει και χτίζει αυτό ένα άγχος. Που μπορεί να έχουμε και ένα unrealistic expectation. Δηλαδή, να μην είναι ρεαλιστικό αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Στο παράδειγμα, μας βάλαμε εμείς το 1 κιλό την εβδομάδα. Ένας άλλος μπορεί να έρθει και να σου πει: εγώ σε ένα μήνα θέλω να χάσω 5 κιλά, όχι 1. Σε μια εβδομάδα θέλω να χάσω 2-3 κιλά και όχι 1 κιλό. Το οποίο δεν είναι ρεαλιστικό. Επομένως, για μένα η βιασύνη θα ήταν κάτι που θα ήθελα να ηρεμήσει λίγο ο κόσμος, να το πω έτσι. Και γιατί να τα χάσει τα 5 κιλά σε ένα μήνα, αδερφέ? Ο καθένας. Πες ότι είναι μια ειδική περίπτωση. Πες ότι είναι μια πολύ ειδική περίπτωση. Και για παράδειγμα, ένας έχει ένα event που πρέπει να παρευρεθεί και πρέπει να χάσει αυτά τα 5 κιλά. Ναι. Καλά, θα βάλω στην άκρη το ότι ήταν 90 και πήγε 95. Άρα, σαν να μην σεβόταν το event. Άρα, ναι, μάλλον κάτι δεν πήγε πολύ καλά εκεί. Ναι. Αλλά ας υποθέσουμε ότι κάποιος είναι σταθερός στα κιλά του και θέλει να χάσει 5 κιλά μέσα σε ένα μήνα. Ναι. Και μου λέει: Αχιλλέα, πρέπει οπωσδήποτε να χάσω 5 κιλά μέσα σε ένα μήνα. Γίνεται. Δεν είναι ότι δεν γίνεται. Το θέμα είναι ότι δεν θα είναι όλα λίπος. Όπως εξήγησα, μέσα από αυτά τα 5 κιλά, τα 3,5 να είναι λίπος. Τα υπόλοιπα θα είναι υγρά και δυστυχώς θα είναι και μυϊκή μάζα. Ναι. Αυτό που δεν θέλουμε να χάσουμε όλοι, νομίζω. Ναι. Αν πάμε τόσο επιθετικά, θα ρισκάρουμε να χάσουμε και μυϊκή μάζα. Το οποίο δεν θα μας βοηθήσει long term. Και στο κάτω-κάτω, αυτός ο άνθρωπος θέλει να χάσει 5 κιλά σε ένα μήνα, ή μήπως καλύτερα θα έπρεπε να εκφραστεί καλύτερα και να πει: θα ήθελα να δείχνω όπως έδειχνα όταν ήμουνα 5 κιλά ελαφρύτερος. Αλλά εγώ αυτό να μπορώ να το κάνω με απώλεια 2 κιλών στη ζυγαριά. Και αύξηση της μυϊκής του μάζας. Αυτό πάει πίσω και σε αυτό που λέγαμε για τα κιλά και τη ζυγαριά ουσιαστικά. Μπράβο, ναι. Δεν είναι το 95 και το 90 και το 93. Δεν παίζει ρόλο. Ο καθρέφτης είναι. Το πώς νιώθω, ναι, το πώς νιώθω, το πώς φαίνομαι, το πώς κάθονται τα ρούχα πάνω μου. Αν εμένα τώρα δείχνει 93, ενώ ήθελα να δείχνει 90, επειδή έχω βάλει με περισσότερους μυς και φαίνεται καλύτερα και από εδώ και από εκεί, είναι πρόβλημα αυτό? Όχι. Δηλαδή δεν είναι να πάω στη ζυγαριά για να δω η ζυγαριά μου δεν λέει 90. Είμαι στεναχωρημένος. Αν εγώ νιώθω καλά με τα 93, εννοώντας στον καθρέφτη νιώθω καλά, το βλέπω και μου αρέσει αυτό που βλέπω. Ακριβώς. Και να δώσω ένα παράδειγμα στον κόσμο δικό σου, του Αργύρη. Δώσ' Ποτέ δεν ήρθες να μου πεις: Αχιλλέα, έχω φτάσει 87 κιλά, δεν με παίρνει άλλο να χάσω, τελείωσε. Ήρθες και μου είπες: δεν έχω πουκάμισα να βάλω. Εσύ. Ήρθες και μου είπες ότι τα πουκάμισα είναι πλέον κολυμπάω. Καταλαβες. Δεν μίλησαμε ποτέ για νούμερα. Ναι. Που αυτό δείχνει ακριβώς το σωστό mindset. Ναι. Θέλω να νιώθω καλά στα ρούχα μου. Ναι, είχαμε χάσει αρκετά κιλά γιατί είπαμε ότι πρέπει να χάσουμε όσο παραπάνω λίπος μπορούμε για να χτίσουμε στεγνό μυϊκό ιστό. Είχαμε στόχο. Όχι, δεν σου είπα τίποτα. Ήταν απλά ότι θα πρέπει να πάω να αλλάξω καρδαρόμπα. Το πουκάμισο πώς είναι στην κάμερα, μια χαρά. Σε βλέπω. Μια χαρά. Θα πρέπει να αλλάξω καρδαρόμπα. Είχα φτάσει σε σημείο και λέω: Κάτσε να το ξαναπάμε λίγο πιο πάνω για να. Πολλά λεφτά μετά να αλλάξω όλα μου τα ρούχα. Το άλλο που νομίζω είναι σχετικό τώρα με αυτή την περίοδο που είμαστε είναι εσύ, άμα έχεις παρατηρήσει εσύ κάτι τον Γενάρη. Κάποια αλλαγή, ας πούμε, στους πελάτες σου. Π.χ. τι σου ζητάνε όταν έρχονται τον Γενάρη. Καινούργιοι πελάτες ή και existing πελάτες. Δηλαδή γυρνάνε, ας πούμε, από τις γιορτές, όπως λέμε, έχουμε αυτό με τα κιλά που κάνουμε σήμερα. Έχεις παρατηρήσει, ας πούμε, να υπάρχει κάτι τέτοιο τον Γενάρη? Κάποια αύξηση, ας πούμε, των να ζητάνε. Απαιτήσεων ότι θέλω να χάσω τα κιλά γρήγορα ή θέλω να χάσω κιλά. Δηλαδή, έχεις δει κάποια αλλαγή τον Γενάρη σχέση με τους άλλους μήνες? Ή όχι, είναι απλά ένας μήνας στο calendar. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί συγκρίνω τον κόσμο μου, τους πελάτες μου, πώς μου μιλάνε τώρα και πώς μου μιλούσαν πριν από χρόνια, πριν από αρκετούς Γενάριδες, να το πω απλά. Ναι. Είναι μια ένδειξη, ένα feedback προς τον εαυτό μου που δίνω εγώ και λέω ότι έχουμε κάνει κάποια βήματα προόδου και ότι πλέον δεν στα ζητάνε αυτά οι πελάτες σου, Αχιλλέα. Τους έχω εκπαιδεύσει δηλαδή και δεν έρχονται κάθε Γενάρη να μου πούνε πάμε επιθετικά να χάσουμε κιλά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν το ακούω. Το ακούω πάρα πολύ συχνά από κόσμο που δεν είναι πελάτες μου. Το ακούω συχνά από κόσμο που επικοινωνεί μαζί μου στα social media, που μου στέλνει μου δηλώνει κάποιο ενδιαφέρον για τις υπηρεσίες μου ή έξω στο δρόμο, γνωστοί, φίλοι, οικογένεια ακόμα. Άρα ο κόσμος, ναι, το έχει ακόμα αυτό μέσα στο μυαλό, το έχει σαν πεποίθηση ότι πρέπει να κάνω κάτι άμεσα το Γενάρη, γιατί άμεσα και γρήγορα. New Year που λέγαμε. Μπράβο, αυτό θα πάμε και στο άλλο επεισόδιο, το New Year, New Me, και τα είχαμε συζητήσει πολύ αναλυτικά. Ότι καμία αλλαγή δεν πρόκειται να πιάσει τόπο αν δεν έρθει
από μέσα μας. Αν δεν έρθει δηλαδή αργά, σταθερά και να γίνει δικό μας βίωμα. Να έχει γερές ρίζες μέσα μας. Οτιδήποτε επιφανειακό θα φύγει και πανεύκολα, θα το πάρει ο αέρας. Αν κάτι έχει γερές ρίζες όμως, όσο και να φυσήξει, τι παράδειγμα έδωσα πάλι. Θα επαγγείλουμε λίγο ποίηση. Ωραίο. Όχι, αλλά άμα το σκεφτείς, όντως, οι ρίζες του δέντρου δεν θα σπάσει ένα δέντρο που έχει γερές ρίζες. Ένα δεντράκι λεπτό, μικρό, με μια ριζούλα μικρούλα, με τον πρώτο αέρα θα σπάσει. Ακριβώς το ίδιο ισχύει με τις γρήγορες αλλαγές στο fitness. Με το γρήγορο αδυνάτισμα, με το γρήγορο οτιδήποτε. Όταν είναι κάτι πολύ γρήγορο, δεν έχει γερά θεμέλια, δεν έχει τις ρίζες που λες. Επομένως είναι πολύ εύκολο να σπάσει, να πέσει, να το πάρει ο άνεμος. Και να δώσουμε και ένα παράδειγμα. Έρχεται για παράδειγμα η Μαρία, ο Δημήτρης, ο Κώστας, οποιοδήποτε και μου λέει: Αχιλλέα, θέλω να χάσω οπωσδήποτε. Έχω βάλει τα Χριστούγεννα με χάλια. Τα ακούω αυτά, δεν είναι ψέματα. Ναι. Είμαι αποφασισμένος, είμαι αποφασισμένη να κάνω τα πάντα. Έχω μπει σε πλάνο, έχω μπει σε motivation. Άλλο αυτό τώρα. Το έχω μπει σε motivation, έχω μπει σε mindset σωστό. Ξαφνικά δηλαδή, 30 Δεκεμβρίου, 31, πόσο έχει 31 έχει. 31 Δεκεμβρίου είμαι σε άλλο mindset. 3 λαλούν και 2 χορεύουν που λέμε. 1 Ιανουαρίου άλλαξα. Θαύμα. Κουμπί. Όλα τέλεια. Είμαι έτοιμος και είμαι έτοιμη. Ναι. Προσπαθεί να πω. Ποιον κοροϊδεύουμε? Προσπαθεί να πει στον εαυτό του, νομίζω. Ποιον κοροϊδεύουμε? Πιο πολύ νομίζω προσπαθεί να πει στον εαυτό του. Όχι τόσο εσένα. Ίσως εσύ να είσαι το byproduct. Δηλαδή και μέσα από αυτό να προσπαθήσουν να πείσουν και εσένα και αυτούς. Αλλά είναι μια προσπάθεια. Πες μου ποιον κοροϊδεύει αυτός που το λέει. Πιο πολύ τον εαυτό μας. Τον εαυτό μας. Αυτό σου λέω, ναι, τον εαυτό μας. Ναι. Τελείωσε. Άρα, έχουμε έτσι. Για να το πάω κι αλλού, δεν είναι βιώσιμο όλο αυτό εδώ. Δηλαδή, άμα έχεις ένα πολύ σκληρό προπονητικό, ας πούμε, ένα πρόγραμμα ή διατροφή. Ναι. Γιατί ξεκινάω το Δεκέμβρη, έχω αυτό το New Year, New Me που λέγαμε, έχω τα κιλά των γιορτών που θέλω να χάσω και αυτό που λες, είμαι αυστηρός, είμαι διατεθειμένος να κάνω τα πάντα, Αχιλλέα. Είναι βιώσιμο ένα πρόγραμμα αυστηρό και στη διατροφή, αλλά και αυστηρό και στη γυμναστική μου? Δηλαδή, πόσο καιρό θα μπορώ να κάνω μια τέτοια προπόνηση, ας πούμε? Αν είσαι πρωταθλητής και είναι η ζωή σου, είσαι επαγγελματίας αθλητής και η ζωή σου είναι τέτοια, ναι, βέβαια. Έχω βοηθήσει κόσμο που ήταν αθλητές και η ζωή τους ήταν τέτοια που μας ανάγκασε να πάμε σε κάτι αυστηρό. Ναι, αλλά ας πάμε σε εσένα. Ποια είναι η καθημερινότητά σου? Χοντρικά, δεν σου είπα να μου δώσεις το κάλυμα. Πολύ χοντρικά. Ποια είναι η καθημερινότητά σου? 4 χρυσά μετάλλια. Δεν είμαι πρωταθλητής. Δεν έχω μια τέτοια ζωή. Χοντρικά, τι κάνεις? Ξυπνάς το πρωί. Ναι, έχουμε ένα πρωινό. Αυτό θα είναι συνήθως έτσι. Ωραία. Στην αρχή, αφού τελειώσουν. Ναι. Και ξεκινάει δουλειά, Αχιλλέα. Κατευθείαν δουλειά. Ναι. Ή άμα έχω να έρθω στο γραφείο, θα έχουμε και το commute να έρθουμε μέχρι το γραφείο. Commute, γραφείο, πόσες ώρες περίπου? 8, να πω. Μέσο όρο. Να πούμε 8 ώρες. Ναι, και από εδώ και εκεί. Ας πούμε ότι σε ιδανικές συνθήκες εργασιακές δουλεύουμε 8 ώρες. Είμαστε 8 ώρες. Και σου βάζω και ένα commuting ακόμα μετά μισή ώρα, που είναι 1 ώρα σχεδόν εσένα. Αλλά ας πούμε μισή ώρα. Αλλά είμαστε 8 ώρες λίγο πολύ σε μια καρέκλα. Ωραία. Καθιστός. Ωραία. Δεν υπάρχει αυτή η κίνηση. Ωραία. Να πω ότι κάτι κάνω. Το commute, όπως είπες, 1 ώρα θα είσαι ή όρθιος, σταθερός σε ένα τρένο να περιμένεις, ή θα βρεις να καθίσεις. Άρα πάλι είμαστε καθιστική, ας πούμε, ζωή. Γυρνάμε το απόγευμα για κάποιο φαγητό. Γυμναστήριο πιο μετά που θα βάλουμε, ανάλογα την ημέρα, ποια μέρα θα είναι γυμναστήριο ή όχι. Για να υπάρχει μια άσκηση μέσα στην ημέρα και μετά είμαστε πάλι στην τηλεόραση μπροστά ουσιαστικά μετά από ένα. Πάλι καθισιό. Καθόμαστε πολύ. Ωραία. Και από ό,τι ξέρω, έχεις να προετοιμάσεις και τα ραντεβού της επόμενης ημέρας, να μιλήσεις με πελάτες, να κλείσεις τα ραντεβού σου. Ναι. Οπότε η δουλειά δεν τελειώνει ακριβώς μέσα στο 8ωρο. Όχι, το βάλαμε πολύ χοντρικά τώρα σε μια μέρα. Πολύ χοντρικά. Και αυτές είναι οι ιδανικές συνθήκες, θα έλεγα εγώ. Ναι, και δεν έχω υπολογίσει καν το mental exhaustion. Δηλαδή το ότι 8 ώρες θα είναι εκεί πέρα δουλειάς και πρέπει να προσέχεις και να είσαι active και να είσαι professional, να είσαι ένας επαγγελματίας στη δουλειά σου. Το κες. Δεν είναι εύκολο. Και μετά, ναι, δηλαδή υπάρχει όλο αυτό μέσα στην ημέρα. Ωραία. Άρα φαντάζομαι ότι το τελευταίο πράγμα που θα ήθελες να ακούσεις από τα δικά μου χείλη είναι: Αργύρι, πρέπει να φας 252 γραμμάρια μπρόκολο, 128 γραμμάρια κοτόπουλο και να πας να κάνεις 28 σετ στο γυμναστήριο και μετά άλλη 1 ώρα αερόβιο. Ισχύει? Ναι, ξεκάθαρα. Για μένα ήταν αυτό από το 100 στο 0 και από το 0 στο 100. Τι εννοείς? Ενώ ότι αυτό εδώ δεν είναι βιώσιμο. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια ζωή, όπως είπαμε αυτή εδώ που έχω εγώ, ας πούμε, σε μια μέρα για τη δουλειά, δεν μπορώ να έχω ένα πολύ αυστηρό πρόγραμμα διατροφής, πολύ αυστηρό πρόγραμμα γυμναστικής, αυτή που θα ακολουθούσε, όπως είπες, ένας πρωταθλητής. Γιατί δεν είμαι πρωταθλητής, έχω μια άλλη ζωή.
Επομένως δεν μπορώ να πάω από το 0 στο 100, εκεί πέρα που δεν είχα τέτοια ζωή, να πω ότι θα την κάνω και θα είμαι εκεί full on συνέχεια. Όπως και το αντίθετο. Άμα έχω μια τέτοια ζωή, να πω ότι τα αφήνω όλα. Φεύγω. 0. Δεν κάνω τίποτα. Άρα, και να έχω τα αποτελέσματα. Μου δίνεις φοβερή πάσα δεκαριού. Μην πω κανένα όνομα και νομίζω ότι με τίποτα καμιά ομάδα συγκεκριμένη. Αλλά πάσα David Beckham θα πω. Ωραία. Εντάξει, ναι, που είναι Αγγλία. Διεθνή, έτσι. Ναι, ωραία. Μου κάνεις μια πολύ ωραία μεγάλη παλιά David Beckham. Θα κάνω το control και θα πω ότι είναι πολύ πιο σημαντικό να είμαστε 7 στα 10 για 365 μέρες, για ένα χρόνο, παρά να είμαι 10 στα 10 για 2 εβδομάδες. Ναι. Γιατί δεν θα αντέξω παραπάνω 10 στα 10. Ναι. Πόσο να αντέξει να σε 10 στα 10, όλα τέλεια. 2 εβδομάδες, 3, άντε 4. Μετά τι, θα πας στο 0 στα 10, 1 στα 10, 2 στα 10. Άρα μάθε να χτίζεις γερά θεμέλια. Κάνε ένα γερό 5 στα 10 τις πρώτες εβδομάδες. Πάντως στο 6, πάντως στο 7 και κράτω το σταθερό. Αν είσαι τόσο καλός και νιώθεις καλά, πολύ καλά, άντε να πας και στο 8. Είναι αυτό που λέω κανόνας 80-20, ταιριάζει με αυτό. Okay. Να είμαστε ένα 8 στα 10. Να μπορώ να το διατηρήσω. Ναι. Γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο θα καταλάβω ότι όταν έρθουν οι γιορτές και επανέρχομαι πάλι στα Χριστούγεννα κτλ., δεν είναι καθόλου πρόβλημα, δεν είναι καθόλου προβληματικό να πέσω από το 8 στα 10 στο 5 στα 10. Γιατί ξέρω ότι και εκεί είμαι καλά. Δεν θα πάω στο 0 και μετά από λίγες μέρες στο New Year's να πω ξανά είμαι έτοιμος για το 10. Ας παίζω σε ένα range between 5 και 8. Ναι. Εκεί έρχονται τα ωραία τα αποτελέσματα. Εκεί είναι η μαγεία. Νομίζω το consistency είναι μια λέξη κλειδί. Ναι. Γιατί το 10 δεν μπορώ να το έχω για πάντα. Μπορώ να ξέρω ότι θα το φτάσω μια εβδομάδα, ας πούμε, γιατί χρειάστηκε ή μπόρεσα ή έκανα test my limits και μετά θα παίξω με το 5 και 8 που λες. Το 5 με 8 μπορώ να το έχω έτσι όλο τον χρόνο. Ανάλογα με τις ανάγκες μου, ανάλογα με τις. Και τι σημαίνει 10, ρε Αργύρη? Δεν υπάρχει 10. Δεν υπάρχουν τα νούμερα. Ούτε το 5, ούτε το 8, ούτε το 10. Δεν υπάρχει τέλεια διατροφή, δεν υπάρχει τέλεια άσκηση. Υπάρχει να βελτιώνομαι εγώ βδομάδα με τη βδομάδα όσον αφορά πρώτα απ' όλα τη σχέση μου με το φαγητό, τη σχέση μου με την τροφή, να βελτιώνω τη σχέση μου με τον ίδιο τον εαυτό μου, πώς συμπεριφέρεται διατροφικά και για ποιο λόγο. Αγαπάω αυτό που τρώω, το ευχαριστιέμαι, ταυτόχρονα εκφράζω και μια αγάπη προς το σώμα μου και την ψυχική μου υγεία μέσα από αυτό που τρώω, ή εκδικούμε τον εαυτό μου για τους χύψη λόγους και τρώω καταστροφικά, αυτοκαταστροφικά. Περνάμε σε άλλα κομμάτια τώρα ψυχολογικά. Ναι, τώρα πάμε σε άλλο μεγάλο θέμα που μπορεί να αναλύσουμε και σε επόμενο επεισόδιο. Ναι. Αλλά είναι αυτό που λες. Όλα είναι σχετικά όμως εδώ. Φροντίδα, ναι, είναι για φροντίδα στον εαυτό. Είναι να μπορώ να φροντίζω τον εαυτό μου. Να μπορώ να αγαπάω τον εαυτό μου. Έτσι. Είναι μεγάλο θέμα. Και θα το αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο το self-love. Ναι. Αυτό νομίζω μη σου πω το κάνουμε και στο επόμενο. Ωραία, ναι. Το κάνουμε στο επόμενο. Ναι. Γιατί νομίζω ταιριάζει με το σημερινό, άρα θα είναι ωραία πάσα και για το επόμενο. Και ένα άλλο κομμάτι, ας πούμε, είναι ίσως και το συναισθηματικό φαγητό μετά. Τώρα για τις γιορτές να το πάω. Ναι. Να γυρίσω πίσω δηλαδή στα κιλά των γιορτών και τις γιορτές. Ναι. Γενικά, όταν γυρνάμε εσύ στο σπίτι των γονιών μας ή έχουμε κάτι τέτοιο, γινόμαστε λίγο παιδιά. Μπαίνουμε σε ένα τέτοιο mood. Γιατί αυτή είναι η συνθήκη στην οποία είμαστε. Αλλάζουν οι ρόλοι πάλι. Ακριβώς. Αλλάζουν οι ρόλοι. Και πολλές φορές μπορεί να αλλάξουν και αυτά που τρώμε, αυτά που κάνουμε. Δηλαδή, εσύ, ας πούμε, μπορεί να έχεις τώρα μια διατροφή συγκεκριμένη και με τις προπονήσεις που κάνεις και με τον ρόλο που έχεις. Ωραία. Αλλά όταν θα πας στο σπίτι των γονιών για τις γιορτές και θα είσαι λίγο πιο χαλαρός, μπορεί να γίνεις πάλι ο Αχιλλέας που ήσουν όταν ήσουν 15. Δεν ξέρω αν και τόσο ήσουν fit και προπονητής και τότε. Ήμουνα αθλητής. Αλλά... Ναι, θέλω να σου πω ότι γυρνάμε σε μια τέτοια κατάσταση. Ναι. Επομένως, το συναισθηματικό μπορεί να παίξει ένα μεγάλο ρόλο μέσα στις γιορτές. Και αυτό μπορεί να είναι ένα κομμάτι πάλι, γιατί ξέρω ότι είναι μεγάλο θέμα. Ψυχολογίας. Ναι, ψυχολογίας που μπορεί να αναλύσουμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο, αλλά είναι γενικά έτσι. Το συναισθηματικό φαγητό, μνήμες που ενεργοποιούνται, ας πούμε, όταν πηγαίνουμε σε σπίτια, η οικογένεια, η πίεση που μπορεί να υπάρχει, έχει πραγματάκια εκεί πέρα. Έχουμε ζουμί. Για μένα αυτό που κάνει τη διαφορά και το καταλαβαίνω στον εαυτό μου μέσα από τα χρόνια είναι το που βρίσκομαι τη δεδομένη στιγμή. Τι στόχο έχω θέσει με τον εαυτό μου, τι υποσχέσεις έχω δώσει στον εαυτό μου, όχι απαραίτητα για το 2025 ή για το 2026, αλλά γενικότερα τι υποσχέσεις έχω δώσει στον εαυτό μου, ας πούμε, για το επόμενο τρίμηνο. Είναι καλύτερο να θέτουμε λίγο μικρότερους στόχους παρά να βάζουμε yearly στόχους. Καλά είναι και τα yearly, ok, αλλά τα σπάμε γιατί είναι λίγο πιο, είναι λίγο πιο εύπεπτα και για τον εγκέφαλο. Έτσι, μπράβο. Οπότε τι υποσχέσεις έχω δώσει εγώ στον εαυτό μου για το τρίμηνο που τρέχω τώρα, άρα κατά πόσο μπορεί να επηρεάσει ένα ταξίδι στην οικογένειά μου, μια επίσκεψη στους γονείς μου για παράδειγμα,
και πες ότι κάθομαι μια εβδομάδα μαζί τους, κατά πόσο δυνατό μπορεί να είναι αυτό για να επηρεάσει τις δικές μου υποσχέσεις που έχω κρατήσει, που έχω δώσει στον εαυτό μου. Έτσι σκέφτομαι εγώ, έτσι προσπαθώ να μάθω και στον κόσμο που βοηθάω να σκέφτεται. Προφανώς θα αφήσω στην άκρη ότι είναι OK να βάλεις και 1-2 κιλά στις γιορτές. Είναι OK να περάσεις φανταστικά και να ξεφύγεις και λίγο από το. Ξέρεις ότι πρωτεΐνη, υδατάνθρακες, λιπαρά, θερμίδες. Άστα όλα. Παίρνα καλά, γιατί μια ζωή την έχουμε στο κάτω-κάτω. Και όλοι θα καταλήγουμε πάντα σε αυτή την πρόταση. Μια ζωή την έχουμε, ας περάσουμε καλά. Αλλά μην γυρίσω πίσω με 2 δισεκατομμύρια τύψεις, στεναχώριες και ένα λάθος mindset το οποίο θα με κάνει να εγκαταλείψω την προσπάθεια που είχα αρχίσει. Αν ελέγχω όλη αυτή την κατάσταση και συνειδητά πω ότι μια εβδομάδα θα κάνω αυτό, γιατί θέλω να απολαύσω κάθε στιγμή, να μην μετράω τίποτα, να είμαι OK, και στο κάτω-κάτω, όπως είπα πριν, είναι σχεδόν αδύνατο να βάλεις 2 και 3 κιλά λίπους. Είναι πάρα πολλές θερμίδες. Αν έχεις χτίσει ωραίες συνήθειες μέσα στη χρονιά, δεν μπορεί ξαφνικά το σώμα σου να συμπεριφερθεί διαφορετικά. Δεν μπορεί ως διαμαγείας να αλλάξει. Άντε, εγώ σου λέω θα φας και 10 μελομακάρονα. Πόσο είπες, 7.000 θερμίδες παραπάνω. Εγώ σου λέω να φας 10 μελομακάρονα. Ένα μελομακάρονο έχει περίπου 200 θερμίδες το ένα. Και εγώ σου λέω να φας 10 σε μια μέρα. Που μιλάμε για 10 μελομακάρονα, είναι αρκετά, έτσι, είναι πολλά. Ναι. Αυτά μόνο είναι 2.000 θερμίδες. Ναι. Με 10 μελομακάρονα, πόσο φαγητό να φας μέσα στην ημέρα? Βάζεις όλη μέρα γεμάτος. Ναι. Και για πόσες μέρες συνεχόμενες να τα φας? Δηλαδή, κάποια πράγματα είναι λίγο αδύνατα. Ο περισσότερος κόσμος την πατάει, γιατί θα φάει 1-2 μελομακάρονα, άντε 3, θα φάει και ένα κουραμπιέ, θα πιει και ένα ποτήρι κρασί, θα πιει και ένα δεύτερο ποτήρι κρασί, θα φάει το βραδινό του, θα φάει το μεσημεριανό, όλα καλά. Θα ξυπνήσει λίγο bloated την επόμενη μέρα και θα πει: Πω, τα κατέστρεψα όλα. Δώσ' του να καταλάβει μετά. Και τρώει εκδικητικά. Εκεί το χάνουμε. Ναι. Αυτό εδώ. Αυτό που λες τώρα μου θυμίζει την φράση λίγο πολύ που όλοι λένε: Α, τα χάλασα. Την χάλασα τη δίαιτα, επειδή μια μέρα έφαγα παραπάνω, μια έκανα από εδώ από εκεί. Το χάλασα, το έχασα. Ποιο το νόημα, αφού δεν μπορώ να το κάνω. Και αρχίζουν έναν αρνητικό διάλογο. Ναι, ένα self-talk. Έψαχνα το ελληνικό. Έναν αρνητικό διάλογο με τον εαυτό του, τέλος πάντων. Αυτοδιάλογο. Ναι, δεν μου κολλάει. Εσωτερικό διάλογο. Ένα negative self-talk, λοιπόν. Και όλο αυτό εδώ είναι βασισμένο σε μια τιμωρία. Αυτοτιμωρία. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτό το OK, μια μέρα, όπως είπες, μια μέρα μπορεί να φάγα λίγο παραπάνω, ήπια λίγο παραπάνω, κοιμήθηκα λίγο περίεργα, την άλλη μέρα ξύπνησα bloated. Και αυτό εδώ, το ότι μια μέρα ξύπνησα bloated ή η ζυγαριά μου σήμερα δείχνει παραπάνω από ό,τι δείχνει χθες. Λογικό, γιατί χθες έφαγα αυτά που έφαγα. Ναι. Είναι τιμωρία. Για μένα, δηλαδή θα ξεκινάει η τιμωρία από εκεί και πέρα. Πρέπει να τιμωρήσω μετά τον εαυτό μου και να φάω, όπως είπες, εκδικητικά. Να στερηθώ ή να κάνω διάφορα πράγματα τα οποία χαλάνε τη συνήθεια γενικότερα. Γιατί μιλάμε για consistency, μιλάμε για μια συνήθεια ουσιαστικά που χτίζουμε. Και μου άρεσε και αυτό που είπες, τώρα ίσως να πετάω και από θέμα σε θέμα, αλλά μου άρεσε και αυτό που είπες για τους πελάτες, τους οποίους τους μαθαίνεις πράγματα, μαθαίνεις τρόπο σκέψης. Γιατί δεν είναι να σου πω εγώ, Αχιλλέα, να το πεις εσύ βασικά, Αργύρι, 1, 2, 3 πράγματα. Είναι πάρτα, τελείωσες, φύγε. Αυτά μας το λέει και το chat, αυτά μας το λέει και το Google. Αλλά το να μου μάθεις έναν καινούριο τρόπο σκέψης. Ωραία. Είναι διαφορετικό. Είναι σαν να μου δίνεις τα εφόδια, έτσι ώστε αύριο μεθαύριο, όταν θα σταματήσω εγώ τη συνεργασία μου με τον Αχιλλέα για τους χυψηλόγους, ξέρω τι να φάω, πότε να φάω, πόσο να κουνηθώ, τι πρέπει να πάρει ο οργανισμός μου από πρωτεΐνες, υδατάνθρακες κλπ. Και πότε να ανεβάσω, πότε να κατεβάσω. Σιγά σιγά. Ο καθένας στο level του. Ο καθένας στο επίπεδό του. Ναι, πάντα. Δεν ξεκινάνε όλοι και παίρνουν το one size fits all. Δεν είναι ότι το ίδιο πρόγραμμα που δουλεύει για τον έναν, το ίδιο πρόγραμμα θα δουλέψει για τον άλλον. Ή ότι ο τρόπος που κάνω εγώ coaching εσένα θα είναι ο ίδιος τρόπος που θα κάνω coaching τον Κώστα, τον Δημήτρη, τη Μαρία και την Κατερίνα, ας πούμε. Ναι. Okay. Και κάτι άλλο που θέλω να πω πριν είναι ότι, εντάξει, προφανώς μέσα από τα χρόνια που ασχολούμαι με το κομμάτι της διατροφής και της άσκησης, έτσι, από πολύ μικρή ηλικία, αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι το πιο σημαντικό μέσα στα χρόνια είναι η αυτοπαρατήρηση. Έχω μάθει να παρατηρώ τον εαυτό μου πώς συμπεριφέρεται και τώρα αναγνωρίζω, μετά από χρόνια παρατηρώ τη συμπεριφορά που είχα πριν από πολλά χρόνια. Δεν με πειράζει καθόλου που έγινε στα 35 μου, στα 34 μου, το ότι παρατηρώ τώρα τη συμπεριφορά που είχα στα 15 μου, αλλά βλέπω την εξέλιξη μέσα από τα χρόνια. Γιατί στα 15 μου θα έτρωγα και εγώ ανεξέλεγκτα, θα έτρωγα 5 και 10 μελομακάρονα, θα νιώθα τις τύψεις, θα νιώθα στον καθρέφτη bloated και θα έλεγα πώς είσαι έτσι, φάε και 2 μπέργκερ τώρα για να εκδικηθείς τον εαυτό σου. Τα έχω περάσει. Ξέρω ακριβώς πώς είναι να το νιώθεις αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό είμαι πολύ πιο ικανός να βοηθήσω κάποιον που το περνάει τώρα.
Και δεν μου αρέσει να μιλάω για τον εαυτό μου, αλλά είναι η αλήθεια αυτή τη στιγμή. Είναι άλλο να έχει σπουδάσει κάτι και άλλο να το έχει σπουδάσει και να το έχει ζήσει όλο αυτό, σε όλο του το φάσμα. Και τέλος, η γνώση είναι υπερβολικά σημαντική. Η γνώση είναι δύναμη, όπως λέμε. Αν δεν υπήρχε η γνώση, δεν θα μπορούσα να την εφαρμόσω για να χτίσω καινούργιες εμπειρίες, τις οποίες δεν μπορώ να τις παρατηρήσω. Το ίδιο ισχύει και με τον κόσμο που μας βλέπει αυτή τη στιγμή. Θα πρέπει να φέρουν γνώση στη ζωή τους. Θες να φτιάξεις την υγεία σου, θες να φτιάξεις το σώμα σου, θες να φτιάξεις τη διατροφή σου, πρέπει να φέρεις γνώση. Δεν γίνεται αλλιώς. Αν δεν έχεις τη γνώση, θα πρέπει να την φέρεις κάπως. Και ο ασφαλέστερος τρόπος είναι ένας επαγγελματίας υγείας. Συμφωνώ. Με σπουδές, με άδειες ασκήσεως επαγγέλματος κτλ. Δεν μπορείς να απευθύνεις στο ChatGPT. Και άντε, εγώ σου λέω ότι παίρνεις τη γνώση από οποιαδήποτε πηγή τυχαία. Το πώς θα την βάλεις σε formation, σε δομή, ώστε να έρθει γλυκά μέσα στη ζωή σου, τη δική σου ζωή όμως, όχι της ξαδέρφης σου ή του κουμπάρου σου, της δικής σου ζωής, είναι δεξιοτεχνία, θέλει skills. Να έρθει και να δέσει γλυκά και να έχει ωραίο αποτέλεσμα. Να έχει νόημα. Να έχει και νόημα. Αλλιώς θα το είχαν καταφέρει όλοι γύρω μας. Θέλει να έρθει γλυκά η αλλαγή στη ζωή. Και αλλάζοντας, έτσι, βελτιώνοντας τον εαυτό μας μέσα από τη γνώση και εφαρμόζοντας αυτή τη γνώση, όπως είπα πριν, θα έχουμε καινούργιες εμπειρίες. Θα έχουμε διαφορετικά Χριστούγεννα φέτος και διαφορετικά το 2026 και διαφορετικά το 2027. Και κάθε χρόνο θα βλέπουμε τη βελτίωση. Αλλά θα πρέπει να είμαστε εκεί να παρατηρούμε. Τι κάνω, πού βελτιώθηκα, τι έκανα πριν 2 χρόνια. Αυτό μου αρέσει πολύ που λες, γιατί έχει να κάνει και με τις συγκρίσεις. Τα comparisons που λέμε. Γιατί όλοι κάνουμε comparisons μάλλον. Και για μένα είναι μία η σύγκριση που είναι υγιής, να το πω. Είναι καλή η σύγκριση να κάνεις. Με τον εαυτό μας. Με τον εαυτό μας. Δεν μπορώ να συγκρίνω εγώ τον Αργύρη και τον Αχιλλέα και να πω, ο Αχιλλέας είναι καλύτερος σε αυτό, σε αυτό και σε αυτό. Και να πω εγώ μετά, εγώ δεν είμαι τόσο καλός και να νιώθω άσχημα εγώ με τον εαυτό μου. Ναι, αλλά τι έχει περάσει ο Αχιλλέας στη ζωή του. Ναι, τι έχει περάσει ο Αργύρης στη ζωή του. Ποιο είναι το δικό μου background. Τι support έχεις εσύ, τι support έχω εγώ. Τι στόχους, τι personalities. Είναι όλα διαφορετικά. Η μόνη σύγκριση που μπορείς να κάνεις και να έχει μία βάση ουσιαστικά είναι ποιος ήμουν εγώ πέρυσι. Ποιος ήμουν εγώ πρόπερσι. Είμαι καλύτερα. Είμαι χειρότερα. Τι πρέπει να αλλάξω για να γίνει καλύτερο το μέλλον μου, για να μπορώ να συγκριθώ με τον μελλοντικό Αργύρη και να είμαι χαρούμενος. Σαφέστατα. Έχω άλλη μία. Για πες. Αλλά είναι η τελευταία μου ερώτηση. Για πες. Είπαμε να τα κρατάμε τα βιντεάκια όσο πιο σύντομα μπορούμε. Τι να σε κάνω. Πάμε. Όχι, μην αγχώνεσαι, είναι για κλείσιμο είναι η ερώτηση ουσιαστικά. Τα takeaways. Τα takeaways από σήμερα λίγο πολύ. Δηλαδή, ένας είδε αυτό το βίντεο. Ωραία. Ναι. Και σου λέει: OK, είπε ωραία πραγματάκια ο Αχιλλέας, ωραία μας τα είπε. Μας αρέσει. Άμα του άρεσαν, να πρέπει να κάνει ένα subscribe και ένα like. Comment, subscribe, like. Τι είναι αυτό που. Το abstract, τι είναι αυτό το zoom, τι είναι 1, 2, 3 φράσεις, δεν ξέρω πόσες θες να πεις, που λες αυτές άμα ακολουθήσεις είσαι OK. Κατάλαβες πώς το εννοώ. Τα takeaways λοιπόν από σήμερα, ποια θα ήταν για σένα? Μπορείτε να πάτε στο προφίλ μου και να συμπληρώσετε τη φόρμα ενδιαφέροντος για τις υπηρεσίες μου. Αστείευομαι. Δεν θα πω πολλά και λεπτομερή, θα πω 1-2 πράγματα πολύ πρακτικά. Πρώτον, να περιμένουμε 1 εβδομάδα μετά τις γιορτές για να δούμε πραγματικά όντως ποιο είναι το βάρος μας και αν όντως έχω βάλει κιλά ή όχι, ή αν είναι στο μυαλό μου. Δεύτερον, ακόμη και να μην κοιτάξουμε καθόλου το βάρος μας, ας προσπαθήσουμε να βάλουμε 2-3 πραγματάκια την πρώτη εβδομάδα, πανεύκολα, που μπορούμε 100% να τα κάνουμε πραγματικότητα. Δηλαδή, λίγο παραπάνω νερό, 1 ώρα παραπάνω ύπνο και για παράδειγμα, μια πηγή καθαρής πρωτεΐνης σε κάθε γεύμα. Λίγο γιαουρτάκι, ένα αυγουλάκι, λίγο το πουλάκι, λίγο ψαράκι. Κάτι που να μας δώσει πρωτεΐνη σε κάθε γεύμα. Τόσο απλά. Δεν θέλει πολλά. Τη δεύτερη εβδομάδα κάτι παραπάνω. Ας βάλω και ένα παραπάνω φρούτο στην ημέρα. Ας βάλω και ένα φρούτο μες στην ημέρα μου ή μια σαλάτα. Την τρίτη εβδομάδα το σώμα μου θα έχει ήδη δείξει τη δουλειά αυτών των 2 εβδομάδων. Και θα νιώθω εγώ ότι δημιουργώ ένα momentum, ότι δημιουργώ μια έτσι καινούρια σειρά, να το πω έτσι, ένα καινούριο compound effect, όπως λέμε. Οπότε αυτό, βήμα-βήμα. Δεν χρειάζεται κάτι απότομο, μικρές αλλαγές και οποιοδήποτε δει ότι χρειάζεται βοήθεια, ότι έχει ένα πρόβλημα που δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει, μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα στο Instagram ή στα social media γενικότερα και με χαρά να απαντήσω, να βοηθήσω με οποιοδήποτε τρόπο μπορώ. Τόσο απλά. Τέλεια. Για μένα που με ρωτάς. Είμαστε OK, νομίζω. Είναι όχι τιμωρία, είναι ρύθμιση, με λίγα λόγια. Δηλαδή να μην τιμωρούμε τον εαυτό μας μετά από τις γιορτές κλπ. Όπως είπες, να δώσουμε τον χρόνο στον εαυτό μας και
σιγά σιγά. Θέλουμε σταδιακά, όπως γλυκά να δέσει. Γλυκά να και δέσει. να μην είναι κάτι απότομο, κάτι πολύ ξένο. Γλυκά για να έχει και διάρκεια. Ναι, αυτό. Θέλουμε διάρκεια. Αυτά είναι για σήμερα. Ναι. Αυτά και για αυτό το επεισόδιο. Τέλεια. Νομίζω είμαστε OK. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Οποιοςδήποτε έχει ερώτηση μπορεί να την βάλει από κάτω στα σχόλια. Ναι. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά και να προσέχετε την υγεία σας. Bye bye. Γεια σας.